Λοιπόν, συνέχεια τη εκπομπή μα, κυρίε και κύριοι, Τετάρτη σήμερα 8 του Φλεβάρι και εσεί στον κόλμο σου η επικαιρότητα επεκτάσει επικαιρότητα. Εν αναμονή βέβαια τη απόψινή σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών υπό τον Λουκά Παπαδήμου, για να δούμε τελικά και να ακούσουμε τι θα πούν οι πολιτικοί αρχηγοί, αν θα ακουστεί το ναι ή αν θα ακουστεί κάποιο όχι σε αυτή τη διαπραγμάτευση και του εκβιαστικού δεκανείς μηχανισμούς που έχει βάλει μπροστά η Ευρώπη στο σύνολό τη, οι δανειστές, το ΕΤΕΝΙΤΑΦ, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η Ευρωπαϊκή Ένωση, για να υπογραφεί το προμνημόνιο, το μίνι μνημόνιο πριν από τη νέα μεγάλη δανειακή σύμβαση που έρχεται και θα φέρει πολλά δεινά στους Έλληνες πολίτες. Και βέβαια η φημολογία περί χρεοκοπίας ή αυτή η πασπερμία απόψεων είναι καθημερινή. Σχεδόν όλα τα μέσα ανά την γη ασχολούνται με την πορεία της χώρας. 2 χρόνια μετά διαπιστώσαμε όλοι οι πολίτες ότι όχι μόνο ο πάτος δεν μπήκε στο μπαρέλι, όχι μόνο δεν έγιναν κανονικά εκταμιεύσεις των δόσεων, αλλά κάθε φορά μας βάζουν το μαχαίρι στο λαιμό. Μέχρι πότε είναι το ερώτημα και μέχρι πότε κάποιος θα αντιδράσει, είναι, θα λέει κανείς, ένα δεύτερο πιο δυνατό ερώτημα. Λοιπόν, και μέσα σε όλα αυτά εμείς επιχειρούμε τώρα να ανοίξουμε κάποιους δρόμους που έχουν να κάνουν με το μοναδικό προϊόν που υπάρχει στον τόπο, που είναι ο τουρισμός. Μέσω κρίσης, μέσω πληθώρας δημοσιευμάτων, μέσω εικόνων οι οποίες καταγράφουν το τι συμβαίνει στην χώρα και προβληματίζουν και τους Ευρωπαίους, προσπαθούμε να κλείσουμε συμβόλαια, να δούμε τι ακριβώς γίνεται στο τουριστικό κομμάτι. Πέρυσι τα πήγαμε περίφημα, δηλαδή πήγαμε σε σημαντική άνοδο. Φέτος τι γίνεται, όπου η διαπίστωση των τουριστικών παραγόντων είναι ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο μούδιασμα, πολύ μεγαλύτερο από ό,τι είχαμε πέρσι. Λοιπόν, μια που ξεκίνησαν οι εκθέσεις, όπως επίσης μια που από χθες η αποστολή της 12ης που βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη για την ΜΙΤ, θα μιλήσουμε για αυτά τα πράγματα, έχοντας κοντά μας τον Αντιπρόεδρο του Συλλόγου Διευθυντών Ξενοδοχείων της περιοχής μας, τον κύριο Σαράντο Πακρισιώρη. Καλησπέρα κύριε Πακρισιώρη. Καλησπέρα κύριε Χατζιωάννου. Από ό,τι φαίνεται περνούν τα χρόνια και εμείς αντί να βλέπουμε πιο αισιόδοξα το μέλλον, επιστρέφουμε δυστυχώς βασανιστικά στο παρελθόν, έτσι. Ξέρετε, η ιστορία επαναλαμβάνεται και αλλήμον από αυτούς που δεν έχουν μνήμη και δεν παίρνουν τα στοιχεία του παρελθόντος να τα αξιοποιήσουν και να τα βελτιώσουν για τη συνέχεια. Γιατί ζούμε δύσκολους καιρούς, οι μέρες είναι κρίσιμες και δεν είναι μόνο οι μέρες αυτές. Το διάστημα που έρχεται και για χρόνια θα έλεγα, θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο τι κάνουμε, το πώς κινούμαστε και να είμαστε ενωμένοι. Φτάνει το να είμαστε ενωμένοι κύριε Πακρισιώρη, διότι ενωμένοι για να είμαστε θα πρέπει να έχουμε διασφαλίσει και μια ισονομία στον τόπο. Ενωμένοι όταν από τη μία έχουμε τους κατέχοντες και από την άλλη τους πεινασμένους, εύκολα δεν γίνεται. Σίγουρα δεν γίνεται, γι' αυτό θα πρέπει να υπάρξει μια κοινωνική θα έλεγα αναζήτηση για δρόμους που να επιδιώξουμε να έχουμε μια ισορροπία σε αυτό το ισοζύγιο που λέγεται προσφορά-ζήτηση, σε αυτό που λέγεται εισόδημα, σε αυτό που λέγεται εργασιακός χώρος, σε αυτό που λέγεται επένδυση, σε αυτό που λέγεται ηθικές αξίες, τις οποίες έχουμε ξεχάσει και πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε το μοντέλο αυτό, γιατί μέχρι σήμερα, κακά τα ψέματα, ακόμα και οι ψυχολόγοι λέγανε εστιάζονταν στο άτομο. Πάψαμε να έχουμε εστίαση στο σύνολο και γι' αυτό βλέπουμε να έχουμε φτάσει στον πάτο του βαρελιού. Αυτό ξέρετε ενδεχομένως να έχει και υπόβαθρο τους αρχαίους προγόνους στην Ρόδο. Ο Ποσειδώνιος μιλούσε για την ατομική ευθύνη δηλαδή. Και φαίνεται καλλιεργήσαμε την ατομικότητα και ξεχάσαμε την ομαδικότητα. Βέβαια αυτός το έλεγε με μια άλλη βάση. Αυτός έλεγε στο σύνολο υπάρχει και ατομική ευθύνη, λέγοντας ότι δεν μπορεί να φταίνει πάντα οι άλλοι, θα πρέπει να δεις τι θα κάνεις και εσύ. Σίγουρα, εμείς πόσο συμβάλλουμε στο γενικότερο πλαίσιο. Βλέπουμε το πολιτικό σύστημα το οποίο υφίσταται αυτή τη στιγμή την εξαθλίωση. Έτσι. Δεν σημαίνει ότι η πολιτική θα πρέπει να πάει στην άκρη, γιατί αλλήμωνο, εάν χάσουμε τη δημοκρατία, αν χάσουμε τους θεσμούς, τους οποίους όμως πρέπει να τους επαναπροσδιορίσουμε. Δεν σημαίνει ότι απέχω από μια διαδικασία γιατί την απορρίπτω. Όχι βέβαια. Έτσι, θα πρέπει
Δια της συμμετοχής μας και μάλιστα ενεργά στο βαθμό που αναλογεί στον καθένα, και γι' αυτό που, όπως σας είπα και προηγουμένως, θα πρέπει ο καθένας από τη θέση που είναι, από την τελευταία χαμηλή θέση που έχει μέχρι την υψηλότερη θέση, θα πρέπει να κάνει το μάξιμο που μπορεί και να μην λέει δεν βαριέσαι, άσε να το βγάλουν το φίδι από την τρύπα οι άλλοι. Έχουμε συνευθύνη και συνυπευθυνότητα για αυτά που γίνονται. Άλλο σε μικρότερο βαθμό, άλλο σε μεγαλύτερο. Είπατε μια μαγική λέξη η οποία πλέον έχει χαθεί από το ελληνικό λεξικό, που είναι και πάρα πολύ πλούσια η γλώσσα μας, δηλαδή ούτε στον Μπαμπινιώτη το βρίσκω, ούτε στον Τεγόπουλο Φυτράκη, ανάπτυξη, η οποία έχει χαθεί και από το Μαξίμου, από τους πολιτικούς αρχηγούς, αναφέρεται που και που, απλά και μόνο για τα μάτια του κόσμου, γιατί στις πολιτικές είναι, θα είναι κανείς, εξαφανισμένη λέξη. Ξέρετε, η ανάπτυξη είναι ο κινητήριος μοχλός για αναδιανομή του πλούτου, για αναμόρφωση των κοινωνικών δομών, για εξασφάλιση αξιών, για όραμα που έχει χαθεί πλέον στην εποχή μας. Δηλαδή, εμείς έχουμε φτάσει σε κάποια ηλικία, έχουμε κάνει ένα κύκλο αρκετά μεγάλο. Τα παιδιά μας που είναι 20, 18, 25, τι τους έχουμε οριοθετήσει μπροστά τους αυτή τη στιγμή? Τίποτα. Δηλαδή έχουμε αυτή η γενιά των τελευταίων 35 χρόνων, συμπεριλαμβανομένων και της δικής μου προσωπικής υπόστασης, οριοθετήσαμε ένα πλαίσιο που έχουμε καταστρατηγήσει το κάθε τι, έχουμε καταρακώσει τα όνειρα της νέας γενιάς και βλέπουμε ότι δεν είναι τυχαίες οι δημοσκοπήσεις που γίνονται και δείχνουν ότι το 90% του ελληνικού λαού είναι σε απόγνωση και αναζητά έστω κάποια ψήγματα αισιοδοξίας, και γι' αυτό και εγώ οπότε θέλω ένα μήνυμα, λέω να είμαστε αισιόδοξοι, θα πρέπει να ανασυνταχτούμε, να μην μας πάρει από κάτω. Αν και ξεκινήσαμε μια πολιτική προσέγγιση και πολύ καλά πράττουμε, ξέρετε, τα πάντα έχουν η αισιοδοξία όμως δεν είναι αρκετή στο να απαντήσει ο πατέρας στο παιδί του γιατί δεν υπάρχει γάλα στο ψυγείο. Αυτό σίγουρα δεν σημαίνει όμως ότι θα πρέπει να σταματήσει. Ναι, το αντιλαμβάνουμε, θα πρέπει η πολιτεία να πάρει κάποια μέτρα. Μα δεν παίρνει μέτρα. Τα μέτρα τα οποία παίρνει η πολιτεία ουσιαστικά πραγματικά αναδιανέμουν τον πλούτο, αλλά υπέρ των ισχυρών. Διότι οι αδύναμοι οικονομικά πραγματικά συθλίβονται. Δηλαδή, με αφορμή τώρα τη σημερινή συμφωνία ή το προσχέδιο της σημερινής συμφωνίας, έχουμε να κλειδώνει ο κατώτατος μισθός στο 22%, δηλαδή από τα 751 που είναι σήμερα πέφτουμε στα 586. Σε ετήσια βάση δηλαδή χάνουν 3 μισθούς οι χαμηλόμισθοι. Επίσης διασώζεται, ακούστε, εντός εισαγωγικών 13ος, 14ος μισθός. Όμως καταλαβαίνετε, 15% περίπου, αν μειωθεί έτσι είναι ακριβώς καταλαβαίνετε, η απώλεια σε μηνιαία βάση είναι 165 ευρώ, σε ετήσια 2.314 για τον κατώτατο μισθό, και ενώ τρύπα, ασφαλιστικά, ταμεία κτλ. Παρασύρεται και το σύνολο των συνταξιοδοτικών χρόνων. Επίσης έχουμε περικοπή και στο επίδομα ανεργίας, το οποίο θα διαμορφωθεί στα 360 ευρώ. Και με 300 ευρώ, όταν το καλάθι της νοικοκυράς συνεχώς αυξάνεται, και όταν πήγε για μια οικογένεια που δεν έχει σπίτι, αν και όταν έχει, πρέπει να πληρώσει τα χαράτσια τα οποία μένουν πλέον νοικιαοί, πώς ζει κάποιος άνθρωπος? Κοιτάξτε, γι' αυτό τα ποσοστά των ανθρώπων πλέον που έχουν φτάσει κάτω από το μέσο όρο επιβίωσης είναι υψηλά και αυξάνονται συνεχώς. Αυτό όμως, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε, δεν συγκινεί ούτε τους Ευρωπαίους πολιτικούς, οι οποίοι δυστυχώς αυτή την εποχή η Ευρώπη έχει έλλειμμα μεγάλων πολιτικών ανδρών, έτσι, το οποίο είναι διαπιστωμένο, και βλέπουμε ότι κάθε τι που γίνεται αυτή τη στιγμή έχει αποσκοπό και τελικό αποτέλεσμα την ύφεση. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, ήδη βλέπουμε και η Γερμανία, ας πούμε, η οποία πιέζει αυτή τη στιγμή για να πάρουμε αυτά τα μέτρα και να υπάρξει μείωση των εισοδημάτων και όλα αυτά. Δεν έχουν αντιληφθεί, αλλά ούτε και κανένας επίσημα, νομίζω, ούτε από την Ελλάδα, δεν έχουν αντιληφθεί ότι η Ελλάδα, η Ισπανία, η Ιταλία και η Πορτογαλία καλύπτουν το 80%, καλύπτουν σαν προϊόντα
το 80% των εξαγωγών της Γερμανίας. Δεν το έχουν αντιληφθεί ή το κάνουν πλήρη γνώση τους ότι θα μπουν στον πάγο αυτές οι χώρες για κάποια χρόνια προκειμένου στην συνέχεια. Μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα είναι ένα πολύ ωραίο οικόπεδο. Όλες αυτές τις χώρες. Είναι ένα πολύ ωραίο οικόπεδο, έχει πολύ πλούτο, έχει άλλη αξία εάν το πάρεις σε πολύ χαμηλή τιμή και άλλη αξία αν το πάρεις τη στιγμή που είναι ψηλά στην αγορά. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή συνεχώς βυθίζεται η αξία του ελληνικού προϊόντος, είτε αυτοί λέγονται, είτε λέγεται φυσικό αέριο, είτε λέγονται πετρέλαια, είτε λέγονται παραγωγικοί τομείς της οικονομίας. Λοιπόν, τα πάντα υποβαθμίζονται. Το θέμα είναι ότι εμείς σαν πολίτες πλέον πώς θα πρέπει να λειτουργήσουμε? Θα πρέπει να συνεχίσουμε να ακολουθούμε όλες αυτές τις λανθασμένες επί 35 χρόνια πολιτικές που γίνονται? Μέσα από εκεί θα γίνουν καινούριες προσπάθειες? Κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν δοκιμαστεί ή έχουν δοκιμαστεί αλλά μπήκαν στο περιθώριο γιατί είχαν αξιακό πλαίσιο και λέμε αυτοί δεν περνάνε, θέλουμε ανθρώπους οι οποίοι να μας λένε ωραία λόγια, να μας βάζουν στα υπουργεία. Γέσμεν συνήθως ζητάνε. Ορίστε. Γέσμεν. Δυστυχώς έτσι συνηθίσαμε, γιατί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν λόγο και τεκμηριώνουν την άποψή τους βγαίνουν στην άκρη. Το βλέπουμε και στο δημόσιο τομέα και πολλές φορές και στον ιδιωτικό, αν και ο ιδιωτικός είναι πιο ανοιχτός ο τομέας και οι αξίες επιβεβαιώνονται σε κάποιο βαθμό. Στο δημόσιο τομέα όποιος έκανε καλά τη δουλειά του έμπαινε στο περιθώριο γιατί χάλαγε την πιάτσα. Δηλαδή εκεί και αυτή η φιλοσοφία ξεκινάει από το δημοτικό, πάει στο γυμνάσιο και πάει και παραπάνω. Τα παιδιά μας πώς γαλουχηθήκανε? Μην δουλεύεις πολύ, κάνε ό,τι μπορείς, θα βολευτείς. Θα πιάσουμε τον βουλευτή.